Κοίτα. Πάλι. Κοίτα πηδάω. Πάλι. Πηδά μόνο στο παιχνίδι όμως. Ψεύτη. Πού είσαι τώρα? Στο Λεωνάρντο. Πού είναι? Μας έδωσε ένα κλειδί ο Λεωνάρντο. Το κλειδί για την καρδιά σου. Λεωνάρντο. Έλα στο Λεωνάρντο. Γιατί? Δεν ξέρω. Ούψ. Όχι, το έχει αίματα στον τοίχο. Αίματα πως είσαι μακρύ. Ρολ. Τα είδα όλα. Είναι η γάτα ακόμα εδώ μέσα. Ζωντάνευκε. Πέθανα εγώ. Αλήθεια. Περίμενε. Πανζενχόλζεν. Ω, έφαγε μπόμπα. 600. Πώς είναι το 20% το 500? Είναι το 600, μπρα. Σιέζο. Σιέχα πια. Άντε, level up. Oggi sono un negocio, oggi sono un negocio in Paris. Τι μαλάκες που είσαι. Πρέπει να έρθω με πάρεις. Πώς να σου πω, πού να σας πάω, από τη λάβα. Μπρόντα, έχουνε κεντράρει και τα δύο σε ένα ρε μαλάκα. One hit. One hit. One hit. No, we're cheesing. One hit. Εντάξει, move. Go. Then. What is this shit? Nah. You what the fuck, bro? Για φέρε λίγο, φέρε το scroll σε μένα που έχω το. Για φέρε λίγο το scroll, μπρε. Καλά, δεν ξέρω και να διαβάζω εγώ. Είχα κάνει μια παραγγελία από το ύφο. Oh, money. I got money. Fuck, κάηκα. Κι εγώ. Όχι. Brother, Bobby Smarta. Man's having sex with his own mother. But he loves you, brother. Bomba! Man, fucking bomb ass nigga. Bomba. Bopper. Kurva, Bopper. Μπόμπα. Yapir. Μαλάκα είναι ζωή. Yapir dole, kurva. Μπόμπα. God bless. Bopper. Ρε μαλάκα. Κοιτάξτε τώρα η γιαγιά γίνεται από κάτω να μας πει γιατί κάνεις φασάρια. I'm so happy, I love K-pop. Πίγκας. Νομίζω θα κάνει πιο πολύ τώρα. Σιώμο φαϊφωσιά. Ακακα. Μορντάμε και. Can go boss? Yeah, boss. Smack this bitch. Deading. Αυτοί αράχνουν ωραία. Wow. Yeah. Man's crazy. Το φαινόμενο του crazy. Ador. Το crazy φαινόμενο. Ολόκληρο επιτραπέζι έχει κάνει αυτός ρε μαλάκα. Με κάποιο τρόπο έκανα speed κάτι. Big money, wow. Big, thousand. Μαλάκα τι ήταν το άλλο. That's funny. Torch. I become torch. I become torch. Resistance. Wix. Yeah, résistance. Oui, la résistance. Το staff του δουλεύει ρε. Μαλάκα, φεύγουμε one stop αυτό. Okay, that's correct. We're playing over the heads.